Υπάρχουν 5 πράγματα που όσο πεζοπορούμε μπορούμε να τα αποφύγουμε για να αποτρέψουμε μια πιθανή πυρκαγιά στο βουνό. Και ναι, υπάρχουν. Αν δεν τα ξέρεις, μείνε στο βίντεο γιατί ειδικά τα 2 τελευταία αρκετοί τα προσπερνούν. Νούμερο 1. Δεν ανάβουμε ποτέ φωτιά. Νούμερο 2. Προσέχουμε πάρα πολύ τα σκουπίδια μας. Τα παίρνουμε πάντα μαζί και ιδανικά, αν βρούμε και κάποιο σκουπίδι που δεν είναι δικό μας, το παίρνουμε και αυτό πίσω. Νούμερο 3. Αν καπνίζετε, σβήστε το τσιγάρο σας με νερό. Νούμερο 4. Αν υπάρχει απαγόρευση εισόδου στα μονοπάτια, τη σεβόμαστε και το ακολουθούμε. Δεν μπαίνουμε ποτέ αν υπάρχει απαγόρευση. Νούμερο 5. Αν δούμε φωτιά ή καπνό, τότε παίρνουμε αμέσως το 112 ή το 199. Αν γνωρίζετε κι εσείς κι άλλους τρόπους να προστατέψουμε τα δάση μας από τις φωτιές, γράψτε μου στα σχόλια και στείλτε το σε όσους περισσότερους μπορείτε. Τα λέμε στο βουνό.